Βίντεο τώρα. Οπότε τράβα βίντεο μπροστά τα αμάξια εμένα. Μάλιστα. Μάλιστα, καπετάνιε. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι αυτό που λέτε Βεβαίως, αγόρι μου, ισχύει. Θα σου περάσουμε έναν τώρα. Τα λεφτά που κέρδισε στο τζόκερ, εγώ δικαιούμαι τα διπλάσια από τον πατέρα μου. Έλα να πάει το εργαλείο. Το πιασες. Καθάρισες. Α, και να Τζόκερ. σώφιασε. Από τον ΟΠΑ. Αγριόχη. Έλα ρε, γεια σου, γεια σου. Γουρούνια. Τι μπαρ είστε? T-shirt bar. Ήρθαμε στο οικογενειακό μας περιβάλλον. Τι μπαρ? Custom made clothing stores. Αχ, έχει και μικρά ρε μαλάκα, κοίτα. Κόστα μικρά. Πώς κάνει zoom. Α, σας το έκανα. Και στο www.tpavlabar.gr. Το t-shirt σου, Πάμε γιατί όπως πρόκειται- εσύ το φαντάζεσαι. Πρόκειται για μπόχα, όχι για αστεία. Γυναίκες και τα χαρίσματα. Εγώ έχω μορφιά. Εγώ έχω εξυπνά. Εγώ έχω λαμπερά μαλλιά. Εγώ έχω ωραία νύχια. Έχω σαρκώδη χείλη. Εγώ απαλό τέρμα. Εγώ έχω beauties. Beauties. Κι εγώ. Πάμε για shopping. Beauties. Καλλυντικά. Αρώματα. Είδη προσωπικής φροντίδας. Υπέροχα αξεσουάρ μαλλιό. Τσάντες και μπιζού. Και οι καλύτερες τιμές. Τι άλλο θέλει μια γυναίκα για να είναι ευτυχισμένη? Beauties. Κύπρο 79. Εκεί που οι γυναίκες τα βρίσκουν. Τραβάει ακόμα, Γεια σας έτσι. κύριε, Ναι, καλό ναι. για να σας ενημερώσω. Πάλι δάνεια και κάρτες. Έλεος πια. Όχι κύριε, από το tweet σας Μαζέψου. παίρνω. Κάνατε μια παραγγελία. Α, έτσι πες μου. Πού λες κοπελιά? Τράβα το. Γύρο χοιρινό ή κοτόπουλο. Σάντουιτς, σαλάτες και Τον επόμενο. σούπερ Ένας. Με τον κύριο Tweet γνωριζόμαστε. Τι κερδίζω? 2. 774 αεροφοβίου 63 Αίας Λίμνου 55 27 22. Στην Ελλάδα τι έχετε παρουσιάσει? Νέα πιάτα, σάντουιτς, αληθές, γλυκά, γυροσαλάτα, σκεπαστή, τέλειος γύρος, πω καταπληκτικά όλα, πίτες, κοτομπέικον, λουκάρι. Α, μην μου κάνεις κόντρες. Δεν μπορώ. Τραβάω βίντεο, κόψε! Μπες στο ρίχνο. 7, 6, 5, 4, 3, step, touch. Νιώσε το σώμα σου να αλύσει. Κοίτα, Θα βρούμε και τους άλλους τώρα. Το γυμναστήριο που σε φροντίζει. Θα βρούμε και τους άλλους και να τους πάρουμε τους άλλους. Γιόγκα, πιλάτες, σολάρι. Μηχανή τόνισης Fit Vibe Excel για εντυπωσιακά αποτελέσματα. Φοβερή η διαδρομή, έτσι. Από τις 8 το πρωί έως τις 12 το βράδυ καθημερινές και 11 με 8 το Σάββατο. Α, εκεί πέρα κάτω Φύση, είναι. γουρουλάκια. Ωραία. Ερμού 16 στο κέντρο της πόλης. Τηλέφωνο 24 Run Forest, run. 000. Το σώμα σας Γιατί άμα ραν πολύ θα βρούμε σε κάνα κοντρόνι. Πού είναι όλα αυτά να μου δείξει.
Δεν ξέρω. Έλα, δεν καθόμαστε. Έκατσε και το Hyundai. Είναι turbo το Hyundai. Ευχαριστούμε φιλαράκι. Πολύ καλό. Τσουλίστε τα λίγο να φτάσουμε πιο κοντά στην άκρη ρε παιδιά.